9 τα κόρνερ για την Leverkusen, 5 για την Hoffenheim. Στο 70, κεφαλιά 2-0. Στέφαν Κίσλι. Εδώ και πάλι δείτε, η μπάλα περνάει δεξιά από το δοκάρι. Έχει μία τρύπα εκεί πέρα τα δίχτυα. Και μπαίνει μέσα στην αιστεία του Κάστελς. Ο Κίσλι δεν έχει καταλάβει τι έχει γίνει. Έχει δει ότι η μπάλα έχει πει εκτός, δεν πρέπει να μετρήσει ποτέ. Εδώ, βλέπετε. Τώρα έρχεται ο Φίλιξ Μπριχ εκεί. Τώρα προσπαθεί να καταλάβει και ο Φίλιξ Μπριχ τι ακριβώς έχει συμβεί.